Θα ξεκινήσουμε με το «Ένας Πασάς διαβαίνει». Το τραγούδι αυτό αναφέρεται στον προεστό Δημάκη από το Χαλίκιας Προποτάμου, ο οποίος μετά τα ορλοφικά, επικηρυγμένος από τους Τούρκους, διότι ήταν ο κινητήριος μοχλός της Επανάστασης στην περιοχή, κατέφυγε στο Μέτσοβο. Από τον Δημάκη, από την οικογένεια Δημάκη, προέρχεται μετέπειτα ο στρατηγός Χατζηπέτρος και ο στρατηγός και πρωθυπουργός Παπάγος, παρακαλώ, από αυτή την οικογένεια. Μάλιστα. Στον οποίο αναφέρει το τραγούδι τώρα, που θα ακούσουμε παρακάτω, και μία σειρά από άλλα τραγούδια. Αυτά τα τραγούδια, συγγνώμη αγαπητέ Παύλο, είναι γνωστά φαντάζομαι στους δικούς μας εδώ, τους πιερείς βλάχους, έτσι. Όχι, τα τραγούδια, πολλά από αυτά είναι γνωστά σε όλους τους πιερείς. Ναι, ναι. Αυτό το τραγούδι συγκεκριμένα το χορεύουν πάρα πολύ στην Πειραιά. Αυτό που θα ακουστεί τώρα αμέσως. Μάλιστα. Για να έχουμε λίγο περισσότερο τοπικό ενδιαφέρον. Πάρα πολύ. Πάμε. Ένας Πάσας μωρέ διαβαίνει, ωραία κι άλλος έρχεται στα Τρίκαλα, πήγε μωρέ πηγαίνουν, μωρέ μες στον Κασάμπα. Στα Τρίκαλα πήγε μωρέ πηγαίνουν, μωρέ μες στον Κασάμπαγι γυρεύουν τους μωρέ γερόντους, μωρέ τους τρικαλίνους. Δεύουν τους μωρέ γερόντους, τους τρικαλίνους γυρεύουν τον Δήμα, μωρέ Δημάκη, μωρέ να πήγα στα